Είμαι η Στέφα. Το όνομά μου είναι Στεφάνια Βιλτζίνσκα και γεννήθηκα το 1886 στη Βαρσοβία. Η ιστορία μου είναι λίγο, ξεκινάει χαρούμενα και καταλήγει λίγο τραγικά. Αν και σπούδασα φυσικές επιστήμες στο Βέλγιο την πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα, η αγάπη μου για τα παιδιά και για τις παιδαγωγικές επιστήμες με οδήγησαν στο ορφανοτροφείο που ονομαζόταν το Σπίτι των Ορφανών, ένα ορφανοτροφείο που φιλοξενούσε πάνω από 100 Εβραιόπουλα, και εκεί είχα την ευκαιρία να γνωρίσω και να συνεργαστώ με το μεγάλο παιδαγωγό και γιατρό Γιάννους Κόρτζακ. Πάνω από 30 χρόνια ήμασταν μαζί σε αυτό το έργο για τα παιδιά, με πολλές νέες παιδαγωγικές προσεγγίσεις, με πολλή αγάπη, με πολλή αυτοθυσία, με πολλοί οικογενειακές στιγμές, παρότι η σχέση μας με τον Γιάννους ήταν πάντα φιλική και επαγγελματική. Αυτός με αποκαλούσε Mrs. Στέφα και εγώ πάντα Doctor. Παρ' όλα αυτά μοιραζόμασταν ένα μεγάλο σπίτι με όλα αυτά τα παιδιά, μοιραζόμασταν την αγάπη μας για αυτά τα παιδιά, μοιραζόμασταν όλη την προσπάθεια να μπορέσουν να μεγαλώσουν και να μπορέσουν να αναδειχθούν χρήσιμοι πολίτες. Τα φροντίζαμε, τα αγαπούσαμε πάρα πολύ. Όλες οι διαδικασίες ήταν πολύ δημοκρατικές μες στο σπίτι, τα παιδιά είχαν δικές τους ευθύνες, ήταν πολύ αγαπημένα μεταξύ τους, υπήρχε πολύ παιχνίδι, χαρά, φυσικά και αυστηρότητα, όπως υπάρχει σε κάθε οικογένεια, στη δική μας περίπτωση μια πολύ μεγάλη οικογένεια. Κάποια διαστήματα ήταν και αρκετά δύσκολα φυσικά, όπως στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ο Γιάννους, ο Κόρτζακ, έπρεπε να φύγει το 1914 για να υπηρετήσει ως γιατρός στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και εκεί μόνη μου πλέον στο σπίτι με τα παιδιά ήταν μια αρκετά δύσκολη κατάσταση. Φυσικά επανήλθε και όλα συνέχισαν με τον ίδιο ρυθμό και ακόμα καλύτερα. Είχαμε πάρα πολλούς μαθητές, οι οποίοι μάλιστα μεγαλώνοντας, πολλοί από αυτούς πηγαίνανε και πίσω στο Ισραήλ, στην τότε Παλαιστίνη. Συγκεκριμένα θυμάμαι ότι έχω επισκεφτεί μαθητές μου στα Κιμπούτζι το 32, το 36, το 38 έκανα επισκέψεις στα εκεί παιδιά μου, και παρόλο που μου επιμένανε πάρα πολύ ότι ήδη είχα προσφέρει πάρα πολλά και έπρεπε να μείνω εκεί κοντά τους, δεν το αποφάσιζα ποτέ και πάντα επέστρεφα στο ορφανοτροφείο, στα άλλα μου παιδιά, τα πιο μικρά. Η αλήθεια είναι ότι ειδικά το 39, στην τελευταία μου επίσκεψη, τον Απρίλιο του 39, μου επιμέναν πάρα πολύ τα παιδιά μου εκεί να μείνω, γιατί η κατάσταση στην Ευρώπη ήταν ήδη τραγική και πάρα πολύ δύσκολη και φαινόταν ότι τα πράγματα θα δυσκολεύσουν ακόμα περισσότερο. Όμως δεν μπορούσε η συνείδησή μου να διανοηθεί ότι θα άφηνα πίσω στο έλεος τους τα παιδιά στην Πολωνία. Και αυτή ήταν η αλήθεια, γιατί τον Σεπτέμβριο του 1939 οι Γερμανοί μπήκαν τελικά στην Πολωνία, την καταλάβανε. Η κατάσταση επιδεινωνόταν συνεχώς. Μάλιστα τον Νοέμβριο του 40, μέσα στο χειμώνα μας ζητήθηκε να εγκαταλείψουμε το ορφανοτροφείο μας που βρισκόταν μέσα στη Βαρσοβία, που ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο κτίριο, με κήπους, με δωμάτια ξεχωριστά για τα παιδιά, με ωραίες κουζίνες. Μας ζητήθηκε λοιπόν να το εγκαταλείψουμε και να βρεθούμε ξαφνικά σε ένα παλιό βρώμικο κτίριο μέσα πλέον στο γκέτο της Βαρσοβίας, όπου οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες, όμως με πολύ δουλειά
προσωπική, του Γιάννου Κόρτζακ, δική μου και του υπαλληλικού προσωπικού, το οποίο μας ακολούθησε σε όλη αυτή τη διαδικασία, μπορέσαμε και το στήσαμε λίγο πιο ανθρώπινα, έτσι ώστε τα παιδιά να μπορούν να συνεχίσουν να ζουν σε ένα όσο το δυνατόν περισσότερο ανθρώπινο περιβάλλον. Ο Κόρτζακ έκανε τρομερές προσπάθειες ώστε να μπορούν να υπάρχουν φάρμακα για τα παιδιά, τρόφιμα για τα παιδιά. Οι συνθήκες όμως ήταν κάκιστες μέσα στο γκέτο, πάρα πολύ δύσκολες. Μπορώ να πω ότι ήμασταν και σε προνομιακή θέση λόγω του Κόρτζακ, ο οποίος ήταν ένας πασίγνωστος επιστήμονας της εποχής, ένας άνθρωπος που το σεβόντουσαν όλοι και με αυτόν τον τρόπο μπορούσε να εξοικονομεί κάποια αγαθά περισσότερα. Η αλήθεια είναι ότι μπορούσαμε άνετα να εγκαταλείψουμε το γκέτο και τα παιδιά ανά πάσα στιγμή, εγώ ως Πολωνέζα, εκείνος ως μια ξέχουσα προσωπικότητα της εποχής. Όμως επιμέναμε και μέναμε με τα παιδιά και μείναμε με τα παιδιά μέχρι τον Αύγουστο του 42, συγκεκριμένα μέχρι τις 5 Αυγούστου του 42, όπου οι Ναζί μπαίνουν πλέον μέσα στο ορφανοτροφείο στο γκέτο, μας μαζεύουν όλους μαζί και με εντολή φυσικά να οδηγηθούμε στο στρατόπεδο συγκέντρωσης στην Τρεμπλίνκα. Εκεί για άλλη μια φορά έχουμε τη δυνατότητα να φύγουμε, να σώσουμε την ζωή μας. Αλλά δεν υπάρχει ζωή χωρίς τα παιδιά σου και έτσι φυσικά παίζουμε τα παιδιά. Συνεχίσαμε, πήγαμε στο σταθμό. Όλη αυτή η πορεία μας μέσα στη Βαρσοβία ήταν συγκλονιστική. Άλλες φορές τραγουδούσαμε, προσπαθούσαμε να ψυχώσουμε τα παιδιά ότι πάμε κάποια εκδρομή. Άλλες φορές καταλαβαίναν και αυτό ότι κάτι δεν πάει καλά. Φτάσαμε στο σταθμό. Ακόμα και τελευταία στιγμή ένας φίλος του Κόρτζακ του πρότεινε διαβατήριο για να φύγει για Αμερική, όμως δεν έκανε βήμα πίσω. Ανεβήκαμε στο τρένο, καταλήξαμε στο σταθμό της Τρεμπλίνκα, κατεβήκαμε, μας χωρίσανε σε άντρες και γυναικόπαιδα, μας βγάλαν φυσικά τα ρούχα για να μας πάρουν όλα τα υπάρχοντά μας και μέσα από τον Σολίνα, το γνωστό Σολίνα της Τρεμπλίνκα, που ήταν ένα μονοπάτι με σειρματόπλαγμα γύρω-γύρω, οδηγηθήκαμε στον φούρνο των αερίων, όπου αφήσαμε την τελευταία μας πρωί στις 6 Αυγούστου του 1942. Ονομάζομαι Σάρα και αυτή είναι η ιστορία μου. Γεννήθηκα στο Μόναχο ένα χειμωνιάτικο πρωινό του 1923. Έπειτα από μένα ήρθαν στην οικογένεια και άλλα 2 παιδιά, τα αδέλφια μου, η Ρόζα και ο Νταβίδ. Ζούσαμε πολύ όμορφα και πολύ αρμονικά στο κέντρο του Μονάχου. Οι γονείς μου διατηρούσαν ένα από τα μεγαλύτερα παιχνιδάδικα και βιβλιοχαρτοπολία στο πιο κεντρικό εμπορικό δρόμο της πόλης. Τα περισσότερα μαγαζιά που υπήρχαν εκεί ήταν από Εβραίους σαν και εμάς. Όλα αυτά φυσικά μέχρι τον Νοέμβριο του 1938, όπου όλα άλλαξαν τόσο ξαφνικά και απρόσμενα και η ζωή μας δεν θα είναι ποτέ ξανά όπως πριν. Αφορμή για αυτά τα τραγικά γεγονότα που συνέβησαν και κάθε φορά που τα θυμάμαι δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω πώς έγιναν και τρομάζω όταν σκέφτομαι τι μας περιμένει. Αφορμή ήταν η δολοφονία ενός Γερμανού πρεσβευτή στο Παρίσι από έναν Γερμανό Εβραίο. Οι Γερμανοί εξαγριώθηκαν, μπήκαν σε όλες τις πόλεις και κατέστρεψαν όλο το κέντρο του Μονάχου. Όλοι οι εμπορικοί δρόμοι γέμισαν κρίσταλα, στάχτη, φωτιά. Όλα τα καταστήματα καταστράφηκαν. Οι συναγωγές, τα κημητήρια και
η εβραϊκή γειτονιά δεν υπάρχουν πια. Όλοι οι συγγενείς μας και οι φίλοι μας τους έχουν εξαφανίσει, δεν ξέρω πού βρίσκονται. Τους πήραν και ακούμε ότι τους έχουν μεταφέρει σε κάποια στρατόπεδα και κάνουν καταναγκαστικά έργα. Είμαστε από τους πολύ λίγους που γλιτώσαμε. Το σπίτι μας όμως πια δεν υπάρχει και ούτε το κατάστημά μας και δεν έχουμε χρήματα. Οπότε φιλοξενούμαστε αναγκαστικά σε ένα χώρο που ήταν κοινόχρηστος της συναγωγής και γλίτωσε από την ολική καταστροφή. Εμείς και κάποιοι άλλοι που έχουμε απομείνει, οι γονείς μας δεν μας αφήνουν να βγούμε έξω και να κυκλοφορήσουμε, φοβούνται πάρα πολύ για μας. Μόνο ο μπαμπάς μου βγαίνει κάποιες φορές και συζητάει με τους υπόλοιπους τι θα απογίνουμε, πως ψάχνουν να βρουν μια λύση για να προστατέψουν τις οικογένειές τους και να βγάλουν λίγα χρήματα για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε, γιατί αλλιώς δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί το μέλλον μας και τι θα γίνει. Οι φίλοι μου δεν μένουν πια εδώ και είμαι μόνη μου. Έχω σταματήσει το σχολείο εδώ και 1 χρόνο και ήθελα πάρα πολύ να σπουδάσω και να γίνω δασκάλα, γιατί αγαπώ πολύ τα παιδιά. Μου άρεσε πολύ και το πιάνο. Ήταν το όνειρό μου, αλλά τώρα έχω σταματήσει τα πάντα και τα αδέλφια μου επίσης έχουν σταματήσει το σχολείο. Όλη μέρα είμαστε μέσα στη συναγωγή, σε ένα πολύ μικρό χώρο, μαζεμένα πάρα πολλά άτομα και το φαγητό είναι πολύ φτωχικό, λίγο ρύζι, λίγες πατάτες, αλλά είμαστε ευγνώμονες που υπάρχει ακόμα και αυτό, γιατί σε αντίθετη περίπτωση δεν ξέρουμε τι θα είχαμε απογίνει, θα μπορούσαμε ακόμη και να ζητιανεύουμε. Έρχονται τραγικά μηνύματα από εκείνους που έχουν φύγει, διάσπαρτες πληροφορίες ότι είναι άρρωστοι, ζουν σε άθλιες συνθήκες, πεθαίνουν, βασανίζονται. Δεν ξέρω πού μπορεί να βρισκόμαστε αύριο ή μεθαύριο και ο χειμώνας ακόμη είναι μεγάλος. Ακούγεται ακόμη και ότι μπορεί να γίνει πόλεμος. Είναι όλα πάρα πολύ δύσκολα και ρευστά και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν βγάλει τόσο μίσος σε εμάς. Τι τους κάναμε, δεν τους ενοχλήσαμε. Παλιά ζούσαμε πολύ αρμονικά μαζί με τους γηγενείς στο κέντρο του Μονάχου. Δεν είχαμε προβλήματα και είχα πολλούς φίλους Γερμανούς. Νομίζω ότι η ζωή μας δεν θα είναι ποτέ ξανά όπως πριν και φοβάμαι πάρα πολύ για τους δικούς μου και εκείνους που έχουν φύγει ήδη, αλλά και την άμεση οικογένειά μου που έχουμε απομείνει εδώ. Μακάρι να μην γίνει κάτι χειρότερο, αλλά φοβάμαι πάρα πολύ για τη ζωή μου και τους δικούς μου. Το όνομά μου είναι Χέλκα και η ιστορία μου ξεκινά κάπως έτσι. Γεννιέμαι το 1925 στη Γερμανία και είμαι γόνος μεγαλοαστικής οικογένειας. Ο πατέρας μου διαθέτει ένα μεγάλο βιβλιοπωλείο στο κέντρο του Βερολίνου που λέγεται Buchstabieren και φαντάζεστε όλοι τι συνέβαινε εκείνη την εποχή στη Γερμανία όσον αφορά το θέμα της ελεύθερης κυκλοφορίας των βιβλίων και τις σχέσεις με τους κρατικούς φορείς. Σε μέρες ζωφερές όπου κυριαρχεί η απουσία ειρήνης και η μυρωδιά του πολέμου είναι τόσο έντονη, πώς μπορώ να κάνω τις επιλογές που πραγματικά επιθυμώ? Είναι βράδυ, γύρω στις 12 παρά. Χτυπάει το τηλέφωνο και καλούν τον πατέρα μου. Είναι από την Κεστάπο. Η φωνή του παγώνει. Τον βλέπω να πέφτει κάτω στο πάτωμα τρέμοντας. Μισή ώρα αργότερα η μητέρα μου με καλεί σε οικογενειακό συμβούλιο. Η κατάσταση είναι δύσκολη και μας έχουν ζητήσει να καταδώσουμε τις Εβραίες φίλες μου. Τι να κάνω? Να αντιταχθώ στις προσδοκίες της οικογένειάς μου?
στην καλή ζωή, με κίνδυνο να οδηγήσω όλη την οικογένεια στο περιθώριο και στο θάνατο, ή να καταταχώ στο ιδεολογικό εκείνο στρατόπεδο που θα σύρει στη φτώχεια, στην απομόνωση, στην καταπίεση και στα στρατόπεδα συγκέντρωσης της φίλης μου. Καταπιεσμένη ή καταπιέστρια. Είμαι εγκλωβισμένη σε ένα δίλημμα εξόντωσης και αναρωτιέμαι πώς κατέληξα εγώ εδώ, στον κυκλώνα του πολέμου. Σκέφτομαι να καταλήξω μια καταπιέστρια, καταπιεσμένη όμως μέσα στην αλωτρίωσή μου και στον απανθρωπισμό μου. Μαριάννα, πώς ήταν η εμπειρία σου ζωντανό βιβλίο στο πρόγραμμα Human Library? Η εμπειρία ήταν μοναδική, μπορώ να πω. Όταν είδα το κάλεσμα για αυτή την δράση, μου κίνησε πάρα πολύ την περιέργεια όλο αυτό το ζωντανό βιβλίο, το ανθρώπινο βιβλίο, και ενώ στην αρχή ξεκίνησα να ενδιαφέρομαι από περιέργεια και μετά από το κομμάτι που αφορούσε τον ναζισμό, με τον οποίο ασχολούμαι εγώ της παιδαγωγικής ειρήνης, μπαίνοντας όλη αυτή τη διαδικασία, εκτός από μια μοναδική εμπειρία όπου γνώρισαμε και άλλα άτομα πολύ ενδιαφέροντα και σημαντικά, ήταν, χωρίς να το περιμένω, όλη αυτή η διαδικασία, παρόλο που δεν ήταν ένα προσωπικό βίωμα, ήταν πάρα πολύ λυτρωτική. Αυτό δηλαδή, η λέξη που μπορώ να πω για αυτή την εμπειρία ήταν λυτρωτική. Ποια στιγμή δεν θα ξεχάσεις? Δεν θα ξεχάσω τη στιγμή που είχα κάποια αναγνώστρια η οποία συγκινήθηκε, αλλά παράλληλα και απογοητεύτηκε, γιατί μου έκανε την ερώτηση αν τελικά η Στέφα, ας πούμε, είχε σχέση με τον Κόρτζακ, και της είπα ότι όχι, ότι η σχέση τους ήταν πάντα φιλική, ήταν μια σχέση σεβασμού, μια επαγγελματική σχέση, και εκεί λίγο απογοητεύτηκε που όλο αυτό δεν είχε και ένα love story μέσα, ας πούμε. Θα ξαναγίνει ζωντανό βιβλίο? Ναι, φυσικά. Μακάρι να μας δοθεί ευκαιρία να ξαναγίνω ζωντανό βιβλίο. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μαριάννα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Στέλλα, πώς ήταν η εμπειρία σου? Ομολογώ ότι είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον και δεν είχα την ευκαιρία να συμμετέχω προηγουμένως σε κάποια παρόμοια εκδήλωση, σε κάποια παρόμοια δράση. Είχε πολύ ενδιαφέρον γιατί κλήθηκα να αναπτύξω πάρα πολύ τη φαντασία μου και να παρουσιάσω την ιστορία με μια φυσικότητα και μια αμεσότητα για να μπορέσω να προσελκύσω το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Και με δελέασαν πάρα πολύ οι αντιδράσεις των αναγνωστών για τις ιστορίες όλες όσες αφηγήθηκαν γενικά, και παρατήρησα ότι ζούσαν, αντιλαμβάνονταν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό το μήνυμα των ιστοριών κατά κάποιο τρόπο. Είχαν ερωτήσεις, έδειχναν ενδιαφέρον και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Νιώθω ότι είχε έντονη διαδραστικότητα. Θυμάσαι κάποια αντίδραση η οποία θα σου μείνει? Ναι, προσωπικά οι περισσότεροι αναγνώστες με ρωτούσαν με αγωνία πολύ έντονη τι έγινε στο τέλος, που κατέληξε η Σάρα και η οικογένειά της, και ένιωθα ότι οι περισσότεροι περίμεναν να ακούσουν πως η Σάρα έχει καταλήξει σε κάποιο στρατόπεδο συγκέντρωσης όπως οι περισσότεροι Εβραίοι, και ένιωθαν μια περίεργη ανακούφιση κατά κάποιο τρόπο όταν τους έλεγα ότι τελικά η Σάρα γλίτωσε και δεν βρίσκεται σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Θα το ξαναέκανες? Ναι, θα ήθελα να το επαναλάβω γιατί είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μου έδωσε την ευκαιρία να εξασκήσω πάρα πολλές ικανότητες και μου έδωσε την ευκαιρία να έρθω και σε επαφή με άλλα άτομα και μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ πολύ ωραία, όμορφη εμπειρία. Σας ευχαριστώ πολύ, Στέλλα. Και εγώ. Λοιπόν, για πες μας τώρα πώς ήταν η εμπειρία σου.
Η εμπειρία μου ως ανθρώπινο βιβλίο ήταν απίστευτη. Ήταν η πρώτη φορά που συμμετείχα σε μια τέτοια δράση και πραγματικά ήταν άνοιξε μπροστά μου ένας διαφορετικός τρόπος ανάγνωσης των βιβλίων, γιατί απέναντί σου έχεις έναν άνθρωπο, στην προκειμένη περίπτωση ήμουν εγώ, και έβλεπα πόσο διαφορετικές είναι οι αναγνώσεις ανάμεσα στους ανθρώπους που έρχονταν απέναντί μου και μπορούσαμε να αναπτύξουμε μια διαφορετική σχέση με τον καθένα. Προσπερνούσαν κεφάλαια, κάποιοι, άλλοι επέμεναν σε συγκεκριμένα σημεία και όλο αυτό μου έκανε πολύ εντύπωση και στο τέλος προσπάθησα να το κάνω και λίγο διαδραστικό, να τους κάνω και εγώ μια ερώτηση και αυτό νομίζω ήταν που με κέρδισε. Το πώς απαντούσαν και έδιναν οι ίδιοι μια λύση, τι θα έκανα στην αντίστοιχη περίπτωση. Θυμάσαι κάποια απάντηση που σου έκανε εντύπωση? Αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι οι περισσότεροι επέλεγαν με βάση την καρδιά, με βάση τη λογική ίσως, επέλεγαν δηλαδή την οικογένεια, επέλεγαν τα σταθερά, τις σχέσεις αίματος και δεν επέλεγαν να σώσουν τις φίλες τους που κινδύνευαν, επέλεγαν αυτό, την καλή ζωή και ας γινόταν και οι ίδιοι καταπιεστές. Το ξαναέκανες? Βεβαίως και θα το ξαναέκανα και νομίζω ότι θα προσπαθούσα να το κάνω και με παιδιά μαθητές μου, ας πούμε, και μαθήτριές μου από ευπαθείς ομάδες, έτσι ώστε να ανοιχτούν και να προβάλλουν και οι ίδιοι την ιστορία τους ως ανθρώπινα βιβλία σε άλλους ανθρώπους από πιο προνομιούχες ομάδες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ. Δεν λείπω και δεν λείπω. Τα κορίτσια είναι στο μπαλκόνι. Έκυλε καφέ. Με 2 σαρδαμάκια. Τέλειο, μπράβο, πολύ μου άρεσε.